Γεια σας. Καλώς ήλθατε και πάλι. Σήμερα θα μιλήσουμε για κατάρες. Κατάρες στην αρχαία Ελλάδα. Κι όμως υπήρχαν. Το γάρ πολύ του έρωτος, γεννά παραφροσύνη και κατάρες και κατάδεσμους. Οι κατάρες του ερωτικού πάθους και όχι μόνο στην αρχαία Ελλάδα. Ο αρχαίος κόσμος ήταν γεμάτος από μαγικές δυνάμεις που δρούσαν προς όλες τις κατευθύνσεις. Οι κατάρες άνοικαν στο χώρο της μαγείας. Τα μέσα που χρησιμοποιούσαν για να πραγματοποιήσουν τις κατάρες τους. Κατάρες και κατάδεσμους και μαγικά ειδόλια και αγαλματίδια πιστάγωνα δεμένα από αρχαιοτάτων χρόνων. Μαγικές κατάρες με διαχρονική επιβίωση. Από τα κλασικά μέχρι τα νεότερα χρόνια. Ήταν αφιερωμένη η έρευνα που ανακοινώθηκε στον τιμητικό για το δάσκαλο Γιώργιο Βελένη, συμπόσιο. Η μαθήτριά του, δόκτωρ αρχαιολογίας Όλγα Δημητρίου. Πλούσιο θέμα, με εκατοντάδες ευρήματα σε ολόκληρη τη λεκάνη της Μεσογείου. Δείγματα μόνο αυτών από τον ελλαδικό χώρο αποκάλυψε η ερευνήτρια, φωτίζοντας τη σκοτεινή πλευρά του έρωτα. Επικεντρώνονται κυρίως τα μαγικά κείμενα με κατάρες που γράφονται σε μολύβινα πινακίδια. Ονομάζονται κατάδεσμοι, γιατί κατέδεαν, δηλαδή έδαιναν σταθερά τα θύματά τους, εξήγησε η κυρία Δημητρίου. Περίπου το 1/4 αυτών είναι ερωτικού περιεχομένου. Οι κατάρες άνοικαν στο χώρο της μαγείας. Ο αρχαίος κόσμος ήταν γεμάτος από μαγικές δυνάμεις που δρούσαν προς όλες τις κατευθύνσεις. Τα μέσα που χρησιμοποιούσαν για να πραγματοποιήσουν τις κατάρες τους ήταν οι καταπασαλεύσεις, οι κατάδεσμοι και οι μαγικοί πάπυροι. Οι καταπασαλεύσεις ήταν ομοιώματα του θύματος, κατασκευασμένα συνήθως από κερί ή μόλιβδο. Τα έδαιναν και τα τρυπούσαν με πάσα. Η κατάρα είχε στόχο το θύμα να χάσει τη ψυχή του ή τα λογικά του. Στη συνέχεια έθαβαν το ομοίωμα σε τάφο, γιατί πίστευαν ότι θα μεταφέρει το μήνυμα στον κάτω κόσμο. Εναλλακτικά τα πέταγαν σε πηγάδια ή πηγές, ώστε να διαιωνιστεί η κατάρα. Στην αρχαιότητα υπήρχε η αντίληψη ότι η μαντική δύναμη προερχόταν και από τον κόσμο των νεκρών. Άλλωστε, ένα από τα σημαντικότερα μαντεία της αρχαιότητας ήταν το νεκρομαντίο του Αχαίροντα. Οι κατάδεσμοι. Οι κατάδεσμοι ήταν φύλλα μολύβδου, χαραγμένα με μαγικά λόγια, ανορθόγραφα γραμμένα. Οι κατάδεσμοι συνήθως ήταν έργο μη επαγγελματιών. Τάση για επαγγελματισμό έχουμε από τα ρωμαϊκά χρόνια. Η χρήση τους εκτείνεται από τα 500 π.Χ. μέχρι το 500 μετά Χριστόν. Οι θεοί που επικαλούνται οι μάγοι ήταν οι Υποκθόνιοι, η Εκάτη, η Περσεφόνη, η Δήμητρα, οι Ερήνιες καθώς και δαίμονες του κάτω κόσμου. Συνήθως στόχο είχαν τους ανταγωνιστές. Οι προημότεροι κατάδεσμοι στόχευαν κυρίως σε δικαστικά θέματα, αποτυχία αντιδίκων ή μαρτύρων και επιρροή στο αποτέλεσμα της δίκης. Χαρακτηριστική περίπτωση είναι η εξής. Καταδέω τον Σμινδυρίδην και όσους τον υποστηρίζουν προς τον Ερμή, τον Ερίωνιο και προς την Περσεφόνη και προς τη Λύθη. Καταδέω τον νου του, τη γλώσσα του, τη ψυχή του και όσα έχει κάνει εναντίον μου σε σχέση με τη δίκη που ο Σμινδυρίδης έχει ξεκινήσει εναντίον μου. Οι μετεγενέστεροι αφορούσαν κυρίως ερωτικά θέματα, όπως οι κατάδεσμοι που βρέθηκαν στην Πέλα και στην Εμαία. Χαρακτηριστικό παράδειγμα. Αποστρέφω την Εβούλη από τον Ενέα, μακριά από το πρόσωπό του, από τα μάτια του, από το στόμα του, από το στήθος του, από την ψυχή του
Από όλο του το σώμα αποστρέφω την Εβούλη από τον Ενέα. Αφορούσαν όμως και αθλητικά γεγονότα, όπως τη νίκη σε μία αρματοδρομία. Σε αυτή την περίπτωση, οι κατάδεσμοι τοποθετούνται στην εκκίνηση ή στο σημείο τερματισμού, με σκοπό να προκαλέσουν ατύχημα. Ο κατάδεσμος της πέλας είναι μια ερωτική μαγική επωδός από μια γυναίκα για να εμποδίσει τον αγαπημένο της να παντρευτεί κάποια άλλη. Ήταν πρακτική για την αναζωπήρωση πάθους ή διακοπή της σχέσης. Τοποθετούντο κυρίως σε τάφους, πηγάδια, ιερά χθονίων θεοτήτων και απευθύνονται στους δαίμονες του κάτω κόσμου. Στην κατηγορία της ανατομικής κατάρας ανήκει ο ερωτικός κατάδεσμος της Νεμαίας, αντίστοιχος της Αττικής από την κλασική περίοδο. Καταργείται το θύμα του με καθημερινό πυρετό και στόμα, ώμους, βραχίωνας, στήθος, στόμαχων, νότων, υπογάστριων, μυρούς, αηδίων. Μέλη του σώματος είναι ο κύριος στόχος. Αυτά που εγγυούνται με την επαφή με το αντικείμενο του πόθου. Εξήγησε η κυρία Δημητρίου. Μάτια, αυτιά, στόμα, εγκέφαλος που βοηθούν στην αισθησιακή και πνευματική εποχή. Στόμα, σπλάχνα και γεννητικά όργανα που αποτελούν προϋπόθεση για την άμεση ερωτική επαφή. Ομοιότητες φέρουν και οι ανατομικές κατάρες του πρώτου ή δευτέρου μετά Χριστόν αιώνα που βρέθηκαν στα Μέγαρα. Ο Εκάτη ξερίζωσε την καρδιά του κλέφτη, αρρώστιες να πέσουν επάνω του και το δρεπάνι να τον κόψει. Ποτισμένη με μπόλικο μίσος είναι μια μεταγενέστερη προτροπή για εμπείρετη ασθένεια που επιζητείται σε ένα κατάδεσμο αποδικό του 4ου μετά Χριστόν αιώνα. Φλογιστή πυρετής, άγριης εν κρεβάτο, ταλαιπωρίας δια πάσης ώρας και ημέρας και νυχτός, τικόμενος, διαρρέων, εκμυαλιζόμενος, ως θανατωθεί, γράφει, είναι ίσως ένα από τα μοναδικά παραδείγματα που ζητεί το θάνατο. Στα μέρη του σώματος στόχευαν και τα τρυπημένα ειδόλια. Υπάρχει ταύτιση του θύματος και του ειδωλίου. Η ζήτηση είναι μεγάλη, απαντά η κυρία Δημητρίου. Προφανώς αναπαριστούν κατά κάποιον τρόπο το θύμα, όμως δεν αποτελούν εικονιστικά αγαλματίδια. Ειδόλιο που βρέθηκε μαζί με κατάδεσμο αναφερόμενο σε γυναικείο πρόσωπο στην Κάριστο είναι απροσδιορίστου φύλου. Χειρόγραφα μαρτυρούν την πρακτική της κατάρας και στους επόμενους αιώνες έως τις ημέρες μας. Δίνοτες νεύρες των γονάτων και την βασιλικήν φλέγαν την κινούσαν εις αμαρτίαν και να μην μπορεί να κινήσει. Αναφέρει χειρόγραφο των χρόνων μετά την άλωση. Διαχρονικά είναι χαρακτηριστικές η λεκτική ομοιότητα και η βιαιότητα των συναισθημάτων. Αναφέρει η κυρία Δημητρίου. Ωστόσο, ερμηνεύοντας, δεν υπάρχει αργή και πιο φοβερή και αθαράπευτη από αυτή που γεννιέται ανάμεσα σε ανθρώπους που έχουν ερωτευτεί, έλεγε ο Ευρυπίδης. Είναι απόλυτα του ερωτικού συναισθήματος και της ατελούς ανθρώπινης φύσης που ελπίζει και απαιτεί ο νους και ο λογισμός της ή του να είναι μόνο διαταμένα. Ιατροσόφιον 1799. Κατάδεσμοι κατά του κακού. Κάποιοι κατάδεσμοι στρέφονται ρητά κατά του κακού και όσων το διαπράττουν. Ο συγκεκριμένος βρέθηκε στην αρχαία αγορά και χρονολογείται στον 1ο με 2ο αιώνα μετά Χριστόν. Καταγράφω και καταθέτω στον Πλούτονα, στις Μοίρες, στην Περσεφόνη, στις Ερήνιες και σε κάθε κακό όν. Καταθέτω εναντίον εκείνων που έκλεψαν από την οικία μου, από την οδό που ονομάζεται Αχελώου και οι οποίοι έκλεψαν αλυσίδα, στρώματα 3, αραβικό κόμι, σύνεργα, λιναρόλαδο, μαστίχι, πιπέρι και πικραμίγδαλο.
καταθέτω εναντίον όσων είδαν την κλοπή και αρνούνται να το πούν. Καταθέτω εναντίον όλων εκείνων που δέχτηκαν τα κλοπημαία που αναφέρονται στη καταγραφή. Εσύ δέσποινα, εκάτη ουρανία, ξερίζωσε την καρδιά εκείνου ή εκείνων που έκλεψαν τα πράγματα που αναφέρονται στη καταγραφή. Και κάμε παιδιά να μην αναστήσουν, αλλά χαμός και αρρώστια να πέσει επάνω του ή επάνω τους. Ως επόπτης, εσύ εκάτη το χάλκινο δερεπάνι, στρέψε ενάντια τους, να τους πετσοκόψει. Κατάδεσμοι για να προκαλέσουν κακό. Ο αρχαιότερος κατάδεσμος βρέθηκε στη Σικελία, τέλη του 6ου αιώνα. Αλλά πολλοί βρέθηκαν στην Αττική και κυρίως στην αρχαία αγορά. Οι μολύβδινοι κατάδεσμοι. Ο μολύβδινος σχετίζεται με τον κρόνιο. Είναι δείγμα μαύρης μαγείας και είναι για κακό. Αντίθετα, τα φυλακτά είχαν ως σκοπό τη βοήθεια ή την προστασία. Έχουμε λίγα δείγματα μόνο από τη φθιώτιδα και την αμοργό. Ο κόσμος των μορφωμένων καταδίκαζε τη μαγεία. Όσο κι αν ο απλός λαός στην αρχαία Αθήνα εφάρμοζε τη μαγεία στην καθημερινή του ζωή, οι μορφωμένοι της εποχής την καταδίκαζαν ανοιχτά. Ο Ιπποκράτης δεν διαχώριζε τους μάγους από τους αργίτες της εποχής που ξεγελούσαν τον κόσμο. Ο Πλάτωνας θεωρούσε τους μάγους μίασμα και όριζε ποινή φυλάκισης. Σε περιπτώσεις μαύρης μαγείας που μπορούσαν να προκαλέσουν ακόμα και το θάνατο, θεωρούσε ότι έπρεπε να επιβληθεί η θανατική ποινή αφού ήταν πλέον έγκλημα κατά ζωής. Γενικότερα, οι μοιημένοι μάγοι άνοικαν κυρίως στα λαϊκά στρώματα και οι πρακτικές τους, όσο και αν μερικοί τις πίστευαν, είχαν πολλά στοιχεία εξαπάτησης με στόχο το κέρδος. Ευχαριστούμε που μας παρακολουθήσατε. Εάν σας άρεσε αυτό το βίντεο, κάντε εγγραφή.